Όλοι γνωρίζετε γιατί μιλάμε και τι βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε την είσοδο του γηπέδου, βλέπουμε κάποια κτίρια που είναι μέσα στο γήπεδο, βλέπουμε αποδυτήρια, τους στη συνέχεια θα δείτε. Βλέπουμε κάποια απαχαιωμένα κομμάτια μέσα, βλέπουμε γραφεία, πάλι αποδυτήρια, εισόδια αποδυτηρίων. Επίσης βλέπουμε εδώ κάποιες φορές τα ανισόπεδα που υπάρχουν στο γήπεδο, στο τσιμέντο. Η εσωτερική πλευρά της εισόδου και της εξόδου. Κάποια δίκτυα ομβρίων τα οποία έχουν χαλάσει, δεν υφίσταται. Ο μανδρότυπος, ο οποίος εσωτερικά φαίνεται ακόμα και τα σίδερα. Εδώ βλέπουμε την καντίνα και την τουαλέτα τη χηνική δίπλα. Εδώ βλέπουμε μια πλευρική όψη των κερκίδων, με τους κάδους. Εδώ βλέπουμε τις κερκίδες, τις τσεμεντένιες, με χορτάρι αρκετό, με υγρασία, ξεσκέπαστο. Αντί να με καθίσει κάποιος εκεί, εδώ βλέπουμε τους ιστούς από τις εμμές, πάλι μια όψη της μάνδρας, ερμετρικά. Το κτίριο που υπάρχει στα αποδυτήρια, όπως φαίνεται από την εξωτερική πλευρά. Πάλι στο εσωτερική πλευρά της εισόδου. Εκεί έχουν φωλιές οι οχές, να ξέρω. Εδώ βλέπουμε τα καθίσματα στις κερκίδες, ναι. Σπασμένα με νερό επάνω. Οπότε αν τρέχετε μπορείτε να δείτε και αγώνα. Η άλλη πλευρά είναι η άλλη είσοδος δηλαδή. Αυτά. Κύριε Βοκούμη, δύο λόγια. Είμαστε το γήπεδο συγκισμού. Το έμβλημα που όλοι γνωρίζετε και που δεν έχει καμία σχέση με τους Chicago Bulls. Θα πρέπει λοιπόν να το πάρουμε από την αρχή. Γι' αυτό το σχέδιο των γήπεδων είναι το μόνο που παραμένει. Μουσική χαμηλούς. Είπαμε να βάλουμε τον ύμνο της Μπάρτσας, αλλά δεν είχαμε το CD πρόχειρο. Βάλανε πετόλ. Όπως είπαμε λοιπόν, το γήπεδο άδειο, μόνο αγωνιστικός χώρος. Αυτό που χρειάζεται κατά κύριο λόγο είναι θεατές. Πρέπει να έχει κερκίδες. Μια καινούργια πρόταση, περίπου ίδια όπως είναι χωρίς τα πέταλα, σε ένα πι. Θα χρειαστούμε απλών χρήσεων, το οποίο είναι υπερεξέταση ακόμη, απλώς παρουσιάζουμε ένα τυπικό κτίριο για να δείξουμε ότι θα υπάρξει κάποιος χώρος. Βέβαια θα πρέπει να έχει καθίσματα και όπως είπαμε η ταυτότητα της ομάδας παραμένει και θα δείτε είναι τα χρώματα της ομάδας. Και βέβαια πρέπει να είναι σκεπαστό. Κάποιες άλλες γωνίες θέασης μπορείτε να δείτε, ακόμη και νυχτερινό. Σημασία μεγάλη στο Matrix που είναι εκεί στο χώρο. Ο φωτισμός είναι σχετικά μέσα στο στέγαστρο, οπότε θα είναι όπως το Ολυμπιακό στάδιο, ας πούμε, ο φωτισμός. Θα κυριαρχεί παντού το έμβλημα της ομάδας. Τα χρώματα, όπως βλέπετε, το υποστηρίζουν και αυτό. Εδώ βλέπετε μια κάτωψη, πώς θα φαίνεται από πάνω το γήπεδο. Οι χώροι θα είναι αρκετοί, θα αναπτυχθούν χώροι οι οποίοι θα εξυπηρετούν την ομάδα και γενικά όλες τις δραστηριότητες.
τετραγωνικά είναι αρκετά. Μπορούν να το καλύψουν αυτό δηλαδή, στη δόμηση. Εδώ βλέπετε το καμπύλο της, το καμπύλο το σκέπαστρο που περικλείονται τα καθίσματα από κάτω με διαδρομές ενδιάμεσες για να εξυπηρετείται ο θεατής. Αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι.